Τον εαυτό μου και ευχαριστημένος αν θέλεις. Είμαι και πολύ ευχαριστημένος. Γιατί γύρισα, ξεπέρασα κάποια πράγματα, αλλά ξεπέρασα, αλλά δεν ξεπέρασα. Εν πάση περιπτώσει κάτι έγινε. Ας πάνε να βρουν εκείνα τα παιδιά. Που τους λείπουν πόδια, που τους λείπουν χέρια. Ας πάνε να βρουν κάτω στο Δαφνί, στο Τρελάδικο. Αν θέλετε να σας δώσω στοιχεία. Τι έκανε η πολιτεία για αυτούς? Τι τους έδωσε? Τι τους έδωσε? Τους έδωσε τίποτα? Και αντί να σου δώσουν να πούμε κάποια σημασία, κάποια αναγνώριση, κάτι τι, στέλνω κάπως εδώ γεωγραφείο πατρό να μου στείλει το τύπου Α και δεν με έφερε καθόλου την Κύπρο μέσα. Ηθική ικανοποίηση, καμία, μηδέν. Ποια είναι η ηθική ικανοποίηση? Είχαμε πάει κάπου και μας είπανε ότι έχει χαρτιά από την Κύπρο, έχει νοσηλευτεί στην Κύπρο. Τους λέμε όχι, εντάξει, εκεί πέρα τους λέμε δεν νοσηλεύτηκε. Μετά παρουσιαστήκαν όλα τα προβλήματα. Λέει, θα μας φέρετε λέει, χαρτιά λέει, από την Κύπρο. Είμαι του 53 γεννηθής και το απόκομμα της συντάξεως που παίρνω γράφει 40, ανάπηρος πολέμου 40-49 και ρωτάω την πολιτεία από το 74 μέχρι και σήμερα, ρε παιδιά, για όνομα της Παναγίας, 40-49 ανάπηρος πολέμου, εγώ που είμαι του 53 γεννηθής. Ζήταγα δουλειές, πήγα να δουλέψω. Πού θα δουλέψω? Εγώ ήμουν μοσαϊκός πριν από Χαντάρος. Έβγαζα τη μηχανή δουλέψω στα μοσαϊκά και έλεγα αεροπορία από πάνω με κοπανάει. Σταμάταγα. Και λέει ένας εργολάβος, αυτόν το πιο γερό παιδί ήταν, λέει, κάτι του συνέβη στον πόλεμο, αυτός του Κυπριακού, που με διώχναν από τις δουλειές. Νομίζω ότι είμαι ακόμα εκεί. Στο όριγμα. Στο όριγμα. Αποφεύγω. Να το συζητήσουμε τα παιδιά μου. Τι σου λένε? Εντάξει, έχουν κάποιες απορίες, ρωτάνε κάποια πράγματα και δεν θέλω να μπαίνω σε δυσκολίες και δεν το συζητάω. Δεν το συζητάω. Τα αποφεύγω. Μέχρι που πήρα και από το σπίτι και τη μισή για να μην τα βλέπουν. Δεν θέλω αυτά που έκανα εγώ να τα πω ούτε στα παιδιά μου, ούτε στη γυναίκα μου. Γιατί νομίζω δεν θα τα πω όλα και δεν θα με πιστέψουν. Ώρες προσπαθώ, ειδικά όταν συναντηθούμε με τους υπόλοιπους συμπολεμιστές και αρχίσουμε και συζητάμε, σίγουρα το βράδυ όταν θα πάω να κοιμηθώ θα δω εφιάλτες. Μπορώ να επιβιώσω τις νύχτες. Μου έρχονται όλα αυτά στο νου, στο μυαλό. Ζω ακόμα την τραγωδία του πολέμου. Αυτός επάνω στη μάχη μου λέει, είσαι καλός πολεμιστής εσύ, μου λέει. Πώς λέγεις? Του λέω Διαμαντής. Εγώ Ακαθιώτης λέγομαι, του μικρού, ο Αντρέας μου λέει. Και εσύ είσαι στυλή, του λέω. Τι να κάνω, μου λέει, να μου διψάβω. Θέλω, μου λέει, να πιω αίμα τουρκικό. Γιατί μας έχουν κάνει πολλά οι Τούρκοι. Αλλά αγκαλιαστήκαμε και κλαίγαμε, ρε φίλε. Εκλαίγαμε το παιδί, να πούμε. Εκλαίγαμε. Με αυτό ναι. Του λέω πρέπει να χωρίσουμε, του λέω. Γιατί δεν γίνεται, του λέω από εδώ πέρα τώρα. Αλλά θα μείνουμε φίλοι. Χαιρετηθήκαμε, αγκαλιαστήκαμε και βγάζει την ξυφολόχη του και βγάζει εγώ τη δική μου και τη δίνω. Και αλλάξαμε ξυφολόχες. Την έχω την ξυφολόχη του. Γράφω επάνω. Ιούλιος 74, πόλεμο στη Λαμόχαστο, δωρεάν Ακαθιώτης Αντρέας. Τον έχετε δει ποτέ αυτόν από τότε? Όχι, δεν το ξαναείδα ποτέ. Ξέρετε αν ζει? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Η ζωή μας συνεχίζεται και μας ακολουθούν αυτές τις σκέψεις πάντα. Είναι μια καθημερινότητα, στο πούμε έτσι. Πώς να το ξεχάσεις αυτό το πράγμα? Τι να ξεχάσεις? Αυτούς που σκότωσες? Αυτούς που σκοτωθήκανε δίπλα σου? Αυτοί που καήκανε? Τι να ξεχάσεις? Τις βόμπες, τις ρηπές από τα πολυβόλα, τους όλμους? Τι να ξεχάσεις από αυτά τα πράγματα? Ξεχνιόνται? Αρκεί να σας πω ότι τον πατέρα ενός φίλου που σκοτώθηκε κάτω, ήταν και πατριώτη, τελειώσαμε μαζί το γυμνάσιο, τον απέφευγα για μια δεκαετία τουλάχιστον για να μην βρεθώ απέναντί του και να του πω ότι ο γιος του ήταν νεκρός. Δεν μπορούσα να του πω αυτή την αλήθεια. Είμαστε οι νεότεροι Έλληνες πολεμιστές και δεν νομίζω ότι έχουμε και πολλά χρόνια διαφορά από τα σημερινά παιδιά και θα ήταν ευχής έργο να μας δινόταν η δυνατότητα σε εμάς που πολεμήσαμε τους Τούρκους πρόσφατα να γυρίσουμε στα στρατόπεδα μέσα και να τους πούμε πραγματικά τι είναι ο Τούρκος. Τι είναι ο Τούρκος? Τίποτα δεν είναι ο Τούρκος. Για τον Έλληνα ο Τούρκος δεν είναι τίποτα. Είναι ένα μηδενικό. Αυτό είναι, τίποτα άλλο. Ήταν περισσότεροι όμως. Ήταν περισσότεροι. Με αυτό ήταν το πρόβλημα. Ότι ήταν περισσότεροι. Και αν εμείς είχαμε μια βοήθεια, δεν θα είχαμε πρόβλημα κανένα.